Κοιμήθηκα δε και με πτώματα τη νύχτα πάνω στη μάχη που μείναμε μέσα στα ορίγματα, δεν μπορούσαμε να τους μεταφέρουμε και δεν συνέβαινε τίποτα. Πολέμησαν τους Τούρκους από τις 20 Ιουλίου έως τις 16 Αυγούστου, όταν το στρατόπεδο της Ελδίκ κατελήφθη από τις δυνάμεις του Ατήλα. Σήμερα, σαραντάριδες είναι οι μοναδικοί Έλληνες που στην ακμή της ηλικίας τους έχουν πείρα πολέμου και μάλιστα πολέμου εναντίον των Τούρκων. Δεν ήθελα να σκοτώσω, δεν ήθελα ακόμη να σκοτώσω και μόλις βλέπω ότι πλησιάζουν Τούρκοι σε εμάς, λέω Παναγία μου βόηθα, τι κάνω τώρα? Ο άνθρωπος, εχάθηκα δηλαδή. Τι κάνω? Βρίσκομαι αυτή τη στιγμή. Με το που γυρίζω το εφήν και δείχνω την πρώτη σφαίρα, το κάνω μία. Το φιλιό σταυρωτά και λέω τη σφαίρα. Και βλέπω έναν από το ένα μέρος να πηγαίνει από εκεί πέρα και μαζί του κανιά 50 άτομα. Και στέκουμε τέκα και γαζώνω να πούμε. Το ελικόπτερο ήρθε το απόγευμα και ακινητοποιήθηκε πάνω από τις θέσεις μας, στο ρήγμά μου, περίπου μισή ώρα. Εν τω μεταξύ, βλέποντάς το εγώ, πήγα να του ρίξω. Μου φωνάζει ο λοχαγός μου, όχι, διότι είναι τα Ηνωμένα Έθνη. Αυτοί τι έγινε, πήραν τις θέσεις μας όλες και τις έδωσαν στους Τούρκους. Και την άλλη μέρα το πρωί, ενώ τις προηγούμενες μέρες όλα τους τα πυρά έπεφταν να πάνε στο κέντρο του υψώματος της Ελδίκ, όλα τους τα πυρά έπεφταν να πάνε στα ορίγματά μας, 1 μέτρο μπροστά, 1 μέτρο πίσω και παράλληλα κατέστρεψαν και τους όρους των 90 χιλιοστών που είχαμε σαν υποστήριξη μέχρι εκείνη τη στιγμή. Και αυτό, να το τονίσω ειλικρινά, το οποίο φοβόμασταν και φοβόμουν, ήταν η συνδρομή των Οϊέδων και ειδικά των Εγγλέζων σε βοήθεια των Τούρκων. Γιατί? Διότι αυτοί δίναν το στίγμα που ήμασταν στους Τούρκους και αυτοί με τα ζυμούθιά τους χτυπάγανε. Και όπως κουβεντιάζαμε πάνω στο χαράκωμα, ακούμε ένα θόρυβο, ένα έτσι αυτό. Και όπως κάνω έτσι και κοιτάω κάτω το στρατόπεδο, που το χαρακόμματα που είμαστε, κοιτάμε ερχόσατε 2 έρπινα από κάτω. Και του λέω έτσι κάτω. Και τους αφήσαμε και περάσαμε ανάμεσα από τα 2 χαρακόμματα που υπήρχαν και με τους άλλους τους πολεμιστές πέρα τα παιδιά. Και όπως περνάνε, ήμουνα έτοιμος επάνω στο χαράκωμα έτσι, είχα φτιάξει το μαχαίρι γιατί δεν μπορούσε ούτε με όπλο ούτε με τίποτα να κάνεις εδώ. Και την ώρα εκείνη από την υπερένταση την οποία είχα, εκκλείσαν τα αναχώματα λίγο, αλλά είχα φύγει εγώ στον αέρα να τον βουτήξω και να τον πλακώσω κάτω. Και είχε το μόνο πρόβλημα να γονατίσει και να δει απάνω, και όταν με βλέπει, τραβάει το μαχαίρι. Μου τράβηξε 2 ξόφαλτσες μαχαιρία στο χέρι, 1 και 1 2, όπως τον είχα πιάσει από το λαιμό. Αλλά εκείνη την ώρα είχα το μαχαίρι έτοιμο και του πήραν το κεφάλι. Η αδέναστη εδώ πέρα το αίμα πέταγε πάνω στο χαράκωμα, σαν αντιλία αντλούσε το αίμα επάνω να. Και εκείνη την ώρα, έτσι, ήταν η πρώτη επαφή που είχα, που σκότωσα άνθρωπο να είμαι έτσι μπροστά με μαχαίρι, όχι με το όπλο. Με το όπλο να με ρίχνει, σκοτώνει, τι κάνει, να με βλέπει, να με σφαίρες, χιλιάδες φεύγουν. Και εκείνη την ώρα, αφού του κόβω το κεφάλι, το βλέπω το κατάλαβα γιατί γονάτισε κάτω και είδα το βάρος έκατσε να με λέω τον έφαγα. Συναισθήματα. Εκείνη την ώρα κοίτασε, εφαρμόζεις να είμαι αυτό που λέει ο θανατός η ζωή μου. Αν δεν τον εφά θα σε φάει. Εκεί δεν μπορείς ούτε να λυπηθείς, ούτε να κάνεις πίσω. Εκεί πρέπει να επιβιώσεις. Είναι πόλεμος. Ακόμα έχω εφιάλτες. Ξέροντας ότι θα φέρω σε κάποιες ζωές. Κατά καιρούς μου έρχεται. Βλέπω δυνατά άτομα που ξέρω ότι φύγανε από τις σφαίρες τις δικές μου. Δεν ξέρω. Είναι μια σύγχυση μέσα μου. Γιατί? Υπάρχει ένα γιατί. Ας έρθει κάποιος να μου πει ότι αυτό που έκανες ήταν σωστό ή δεν ήταν σωστό. Θεέ μου, λέω, συγχώρεσέ με. Συγχώρεσέ με, λέω, Θεέ μου, θα σκοτώσω. Δεν μπορώ να με σκοτώσω, λέω. Και? Τελείωσε η υπόθεση. Και τους πήρε ο διάβολος, πήρε να πω. Τους πλάκωσα εκεί πέρα, δεν άφησα κανέναν. Ο όλους αυτούς τίναξε κάτω. Αφού τους βάζω να μπω σε βολή και κοπάναγα και όλοι προς ευκαλία και πέφτανε κάτω, δέντρα, ούτε έβρισκα μπροστά μου όλα. Έριχνα κάργα συνέχεια να πούμε. Όπου πάρω χάρος τώρα πήρε, λέω. Δεν υπάρχει περίπτωση να γλιτώσει κανεί, γιατί φοβόμουν και εγώ, το μάρι μου. Μετά είχα ένα κασφάκι με χειροβίδες, πέταγα από κάτω. Νταβ, τους σκοτωμένους τους σκοτώνα. Κανένας για μένα δεν γεννιέται ήρωας. Στην πράξη γίνεται. Στην πράξη. Δηλαδή αναγκάζεσαι να πολεμήσεις, είτε ίσως πρώτα να σώσεις τη ζωή σου και εν συνεχεία έρχονται και τα ιδανικά. Πολλές φορές μου κάνανε την ερώτηση και μου λέγανε καλά σκότωσες ανθρώπους. Αυτό ακόμα και σήμερα που το συζητάω τώρα με ενοχλεί. Γιατί δεν μπορεί να καταλάβει ο απλός άνθρωπος που δεν έχει ζήσει μια τέτοια κατάσταση, δεν μπορεί να καταλάβει τι είναι το συναίσθημα της επιβίωσης.
Εάν δεν σκότωνα εγώ τον Τούρκο, θα με σκότωνε αυτός. Ήμουν επάνω στο ύψωμα και φωνάζει ένας λοχαγός μέσα από το στρατόπεδο να κατέβει ένας λοχείας με 3 στρατιώτες να μαζέψουμε τους νεκρούς. Κατεβαίνοντας λοιπόν εγώ κάτω με 3 στρατιώτες, βλέπω τον πρώτο νεκρό, ένα φίλο μου προσωπικό, ο οποίος ήταν πεσμένος κάτω με το τζόκεϊ, το κεφάλι του ήταν κομμένο, ανοιγμένο ολόκληρο και τα μυαλά του χυμένα. Εκείνη τη στιγμή εγώ δεν ήξερα και ήταν ένα παιδί το οποίο το γνώριζα. Δεν ήξερα, δηλαδή είχαμε κάνει τα ίδια όνειρα, γυρίζαμε πίσω, είμαστε ίδια σειρά και τον βλέπω με το κεφάλι ανοιχτό εκείνη τη στιγμή και νομίζω ότι γυρίζει ο κόσμος ολόκληρος. Δεν μπορούσαν ούτε καν να τον πιάσουν, ούτε καν να δώσω εντολή στους στρατιώτες να τον πιάσουν. Γυρίζει και μου λέει ο Χαγός, έλα ρε λοχεία, μου λέει τελείωνε. Του λέω συγγνώμη, δεν μπορώ. Όταν ήρθαμε και κάθοσαν να πούμε 2-3 Τουρκαλάδες και η ψυχή μου λιγώθηκε πλέον. Δεν μπορούσα έτσι. Άσε τα διάβολο, λέει, ο πόλεμος είναι κατάρα, γάμα το να σκοτώνει άνθρωπο με άνθρωπο τώρα. Δηλαδή, άμα το σκέφτεται κανείς, είναι φοβερό πράγμα. Οι πολέμοι δεν πρέπει να γίνονται, αγαπητέ μου. Γυναίκα μου, τι τρέλα τώρα. Δεν σε ακολουθεί τα παιδιά. Λιβυρία, ρε, ομάδα. Οι συμπολεμιστές της Ελδίκ συναντήθηκαν πριν από λίγες ημέρες σε μια ταβέρνα της Αθήνας. Για πρώτη φορά ύστερα από 24 χρόνια μαζεύτηκαν πολλοί. Σε μια εποχή που τόσος λόγος γίνεται για την παρουσία των Σαραντάριδων στην κοινωνική και κυρίως στην πολιτική ζωή αυτού του τόπου, οι μοναδικοί Έλληνες Σαραντάριδες που πολέμησαν για την πατρίδα ζουν στον δικό τους μικρό κόσμο. Ο Υπουργός Εργασίας που προσεκλήθη στη συγκέντρωση των πολεμιστών της Ελδίκ δεν πήγε. Κανείς άλλωστε επώνυμος δεν βρισκόταν εκεί. Ήταν όλοι τους ανώνυμοι άνθρωποι. Μη μου πεις, μην πεις κουβέντα. Δεν άλλαξες καθόλου. Ναι, έφαγες. Αυτό που με φόβιζε εμένα πιο πολύ από όλα αυτά τα γεγονότα είναι η αεροπορία. Γιατί? Δεν είχες να την αντιμετωπίσεις. Με τι? Φεύγοντας με ένα φίλο στρατιώτη, την ώρα που έφυγε, άλλαξε δρόμο εκείνος, εγώ έφυγα ευθεία, αυτός έφυγε πλαγίος στα χωράφια και τον βρήκαν εκεί αεροπλάνο, του ρίξε μια βόμβα να πάρουν και τον είδα ξαφνικά αυτό το πράγμα να καίγεται και να μαζεύεται. Να γίνεται, δηλαδή ένας άντρας 1,80 να γίνεται μια μούμια, ας πούμε, από τη βόμβα να πάρουν. Όταν ρίγνανε οι Όλμοι και ακούγαμε το σφύριγμα της φτερωτής, αυτό σήμαινε ότι έφυγε ο Όλμος μακριά. Όταν χάνεις το σφύριγμα της φτερωτής του Όλμου, αυτό σημαίνει ότι σε 10 τετραγωνικά σε έχει κυκλώσει μέσα. Θα πέσει να μην επάνω σου σε 10 τετραγωνικά μέσα, να μην σε έχει κυκλώσει. Εκεί είναι πώς θα αντιδράσεις. Δηλαδή πέφτεις ανάποδα, ανοιχτά χέρια και πόδια, και ό,τι σου κόψει. Χέρι, πόδι, κεφάλι, εκεί δεν μπορεί να το κανονίσεις πλέον. Κοιμήθηκα δε και με πτώματα τη νύχτα πάνω στη μάχη που μείνα μέσα στα ορίγωνα, δεν μπορούσα να τους μεταφέρω και δεν συνέβαινε τίποτα. Σε πολλές περιπτώσεις ο Λοχείας που ήταν από τη Λαμία, δεν θυμάμαι το επιθετό του, μάλιστα τον είχαμε όρθιο όπως ήταν, τον βάλαμε και τσιγάρο στο στόμα και τον ανάψαμε. Ότι ζει. Για μας ζεις πάντα, είσαι ήρωας. Αιωνία η μνήμη σου. Και ήταν νεκρός. Νεκρός και την άλλη μέρα βρήκαμε τρόπο, το μεταφέραμε. Νεκρός. Να σκεφτείτε ότι είχα γυρίσει και υπήρχε πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα που δεν μπορούσα να δω αναπτήρα να ανάβει. Και η αιτία ήταν οι βόμβες Ναπάλμ. Η τελευταία μάχη των ανδρών της Ελδίκ δόθηκε στις 16 Αυγούστου 1974. Τότε το στρατόπεδο κυκλώθηκε από τις τουρκικές δυνάμεις. Ο Ατήλας ολοκλήρωνε την κατάληψη του 38% της Κύπρου και στην Αθήνα η κυβέρνηση Εθνικής Ενότητας είχε ήδη 3 εβδομάδες στην εξουσία. Δεχθήκαμε 14 οργανωμένες επιθέσεις από τους Τούρκους. Μας ξεκινούσαν με την αεροπορία, ακολουθούσαν το πεζικό με τα άρματα. Κάναμε ένα μίνι συμβούλιο με τον υπολογό Κόλια. Ήμουν ο πιο παλιός, ο πλήτης, 103. Κούτρα αποφασίζουμε. Ή θα φύγουμε όλοι ή κανένας. Εις περίπτωση πέσουμε εχμάλωτο των Τούρκων, εσύ θα σκοτώσεις εμένα, εσύ τον Κούτρα, θα τελειώσουμε όλοι. Και θυμάμαι έναν συγκεκριμένα το Λοχεία, τον Κάρδα, τον Νίκο, που λέει: ρε εσείς, κοιτάξτε μην πιαστεί κανένας εχμάλωτος, γιατί θα σας καθαρίσω εγώ. Εδώ θα πεθάνουμε όλοι, μας λέει, σαν Έλληνες. Θα ρίξουμε και την τελευταία σφαίρα και θα την κρατήσουμε μια για πάρτι μας.